Καβαλάριος. Κινούμε. Παρόν. Τίζω αυτό. Ναι. Εργάζομαι. Τι. Κατάσκοπος. Υπέβω. Ναι. Ναι. Έτοιμος. Πού? Έτοιμος. Ναι. Κατάσκοπος. Ναι. Καβαλάριος. Κινούμε. Υπέβω. Υπέβω. Ασφαλώς. Κινούμε. Ναι. Καβαλάριος. Ναι. Κινούμε. Κατάσκοπος. Ναι. Υπέβω. Ναι. Αναμένω. Έτοιμος. Ασφαλώς. Κινούμε. Υπέβω. Ναι. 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 Κατάσκοπος. Καβαλάριος. Έτοιμος. Κινούμε. Υπέβω. Ναι. Πράττω. Και λεύσεις. Ναι. Εις δρόμων. Ώρα οδηπορή. Ναι. Και λεύσεις. Πράττω. Τίζω. Καβαλάριος. Ναι. Ναι. Έτοιμος. Υπέβω. Έτοιμη. Αναμένω. Έτοιμοι. Κατάσκοπος. Κινούμε. Παρόν. Βεβαίως. Πού? Καβαλάριος. Υπέβω. Έτοιμος. Ναι. Κινούμε. Υπέβω. Κατάστρεψε. Ναι. Τι. Χωρική έτοιμη. Εργάζομαι. Κινούμε. Καβαλάριος. Ναι. Έτοιμος. Ναι. Κινούμε. Ασφαλώς. Τι. Τίζω αυτό. Και χτίστη καλά. Συντριβή. Πότε. Κατάσκοπος. Τι πράγμα θέλεις. Κινούμε εκεί. Συλλέγω ξύλων. Μάλιστα. Χωρική όρδε. Ναι. Έτοιμος. Εργασία. Εκελεύσεις έρχονται. Πάριμη. Καβαλάριος έτοιμος. Τούτο πράττω. Πάντες έτοιμοι. Εκελεύσεις έρχονται. Τότε προσοχηνήθητε στρατιώτες.
Πάντες έτοιμοι. Συντριβή! Όδε! Υπήρξε έτοιμη! Κινήθητε ενωμένος. Εντάξει! Έτοιμοι! Περιπατείτε! Ο εχθρός! Κινδυνεύομαι! Υπήρξε έτοιμοι! Κινήθητε ενωμένος. Αποχωρήσατε. Εργασία. Εκελεύσεις έρχονται. Προσοχή! Υπακούω. Δώτε προσοχή. Κινήθητε στρατιώτες. Οι αντίπαλοι πλησιάζουσι! Ακούω. Προσβαλόμεθα! Αποχωρήσατε. Κινήθητε στρατιώτες. Πάντες έτοιμοι. Εργασία. Εκελεύσεις έρχονται. Τίνες διατάξεις! Εντάξει! Η εργασία αναμένει. Αρχίζω να εργάζομαι. Ο εχθρός! Προσοχή! Ακούω! Κατά το ξέσουσι! Ουχή! Εργασία. Εντάξει! Τούτο πράττω! Υπήρξε έτοιμη! Καβαλάριος υπέβω εκεί! Καβαλάριος έτοιμος! Υπακούω! Υπέβω! Καβαλάριος τούτο πράττω! Ναι! Εντάξει, καβαλάρι! Κινήθητε! Ακούω! Πάντες έτοιμοι. Ευθύς. Ναι, τούτο κατενόησα. Πάντες έτοιμοι! Τι πράγμα θέλεις? Εκελεύσεις έρχονται. Τούτο κτίζεται. Εργασία! Εργασία. Αποχωρώ. Αρχίζω να εργάζομαι. Ματαβέλη! Εντάξει! Ακούω! Η εργασία αναμένει. Χωρική έτοιμη. Πάντες έτοιμοι. Έτοιμος είναι να κινηθεί. Υπήρξε έτοιμη! Προσοχή! Έτοιμοι! Περιπατείτε! Τι πράγμα θέλεις? Συντριβή! Υπήρξε έτοιμοι! Έτοιμοι! Περιπατείτε! Κατάσκοπος όζε! Τούτο πράττω! Ταχύ! Να τίνες διατάξεις! Ταχύ! Ταύτα Εντάξει! Κινήθητε ενωμένος! Αποχωρήσατε! Κατάσκοποι Κινήθητε στρατιώτες! Τι πράγμα θέλεις? Πάρει! Τούτο κτίζω! Δώτε προσοχή! Λουμένη δομή! Ώρα εργασίας! Αμήν. Τι θέλει εργασία? Χειρουργίες διαταγές έρχονται Ρωμαίοι. Δώσ' μου τι να πράξω. Τι θέλεις να πράξω? Σου κτίζω αυτό. Αμήν. Τι θέλει εργασία? Τι και ένι ωραία. Τι θέλεις να πράξω? Πάντες προσοχή. Τούτο κτίζω ευθύς. Σιωπήσε να συμπεριπατήσομαι. Καλά εκτελουμένη δομή. Πού να πορεύσομαι? Ώρα εργασίας. Πάντες ακούσετε. Να κτίσω αυτό σύντομα. Καινουργίες ακολουθήσατε. Έβρικα τους εχθρούς! Παρικτάρια ρίπτονται! Καβαλάρι έτοιμοι σκελεύσεις. Οι κατάσκοποι καβαλικεύουν! Έτοιμοι προσβολήν. Διαταγές, η υποταγή βάρος ουδέν. Σιωπήσετε.
Ετοιμάσετε τα όπλα. Περιπατείτε. Να συμπεριπατήσουμε. Πάντες προσοχή. Κινήθητε εις δρόμο. Καβαλάρι, έτοιμοι. Ακολουθήσατε. Ανδρείοι στρατιώτες. Σιωπήσετε. Ακολουθήσατε. Ανδρείοι στρατιώτες. Ακολουθήσατε. Οι διαταγές σου. Υπέβω κατακέλευση. Χειρουργίες για τούτο εργάζομαι. Πρόθυμος να υπηρετήσω. Ναι. Προχωρώ. Αρρηκτάρια έρχονται. Ετοιμάστε για το υπακούειν ζω. Ώρα της κατακέλευσή μου περιπατείτε. Πρόθυμος ευθύς. Ετοιμάστητε Ρωμαίοι. Αποχωρήσατε Ρωμαίοι. Ώρα εργασίας. Πάντες προσκόπησαν το πράγμα εκτελεμένων. Πρόθυμος να καβαλικεύω. Η τιμή μου το περιπατώ. Ρίχτουσι τα ρηκτάρια οι γύροι. Δια το υπακούειν ζω. Πρόθυμος να υπηρετήσω. Υπέβω. Διαταγή υπέβω. Η τιμή μου ευθύς. Αμή. Τι θέλει εργασία. Ώρα να κινηθώ. Σου κτίζω αυτό. Η τιμή μου, ναι, προχωρώ. Η ώρα της δράσεως. Πρόθυμος υπέβω. Δεχόμεθα τα βέλη πολλά. Η τιμή μου το υπακού. Υπέβω κατακέλευση. Κυνηγώ. Ετοιμάστε. Αποχωρήσατε Ρωμαίοι. Ρίψτε τα ρηκτάρια οι γύροι. Υπέβω κατακέλευση. Υπέβω. Ετοιμάστε την κατακέλευσή μου, περιπατείτε. Πάντες, ακούσετε. Υπείς να καβαλικεύσομεν κατάφρα. Διαταγέ. Ναι, προχωρώ. Υπέβω. Ευθύς. Ετοιμάστε Ρωμαίοι. Η υποταγή βάρος. Η τιμή μου, η υποταγή βάρος σου δεν. Υπείς. Ευθύς. Αγροβολισμός. Η υποταγή βάρος σου δεν. Ευγενής υπείς. Εύτιμη. Βλέπω τους εχθρούς. Ευγενής υπείς, έτοιμη, ετοιμάς υπείς, για το υπακούειν ζω. Ευγενής υπείς, η υποταγή βάρος μου δεν. Ώρα της αποχωρήσατε Ρωμαίοι. Ώρα της η υποταγή βάρος μου δεν. Ετοιμάστε Ρωμαίοι. Ελέγξατε τα όπλα. Οι εχθροί Περιπατείτε. πλησιάζουν. Υπείς, έτοιμοι, ευγενείς υπείς. Ευθυνή μου, ναι. Προχωρώ. Υπείς, έτοιμοι. Ευγενείς υπείς, έτοιμοι. Ελέγξατε τα όπλα. Περιπατείτε. Υπείς, έτοιμοι. Ετοιμάσατε τα όπλα. Υπείς, έτοιμοι. Τις πάθη μου σπάζονται.